Επιστρέψαμε μετά από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μπαίνουμε στην ενότητα τώρα να δούμε τι γράφουν οι εφημερίδες. Αυτή την ενότητα θα τη διαβούμε μαζί με την κυρία Βίκη Πουπνάρα, η οποία είναι φιλόλογος του Φροντιστήριου Προοπτική, έτσι ώστε να δώσουμε χρηστικές πληροφορίες για τις πανελλαδικές εξετάσεις που είχαμε και σήμερα στο μάθημα της φυσικής και της λογοτεχνίας. Καλησπέρα, ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα. Πώς πήγαν τα πράγματα σήμερα? Καλά πήγαν, αν και είχαμε ένα αναπάντεχο με το μάθημα της φυσικής, καθώς δόθηκαν τα θέματα μία ώρα αργότερα, λόγω ενός προβλήματος. Στο 2% των εξεταστικών κέντρων δεν δόθηκαν καθαρά, εννοώ από άποψη φωτοτυπίας, και δόθηκαν μετά σε όλα τα εξεταστικά κέντρα μία ώρα αργότερα. Αυτό προφανώς επηρέασε τους μαθητές, ενέτεινε το άγχος τους. Καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολη στιγμή. Ως θέματα όμως πώς κρίνονται τις φυσικές? Ως θέματα θα έλεγα ότι ήταν απαιτητικά θέματα. Καλά μεν, απαιτητικά δε, για καλά διαβασμένους. Όπως ήταν και τα μαθηματικά? Όπως ήταν και τα μαθηματικά. Θα έλεγα και στην νεοελληνική λογοτεχνία. Το ίδιο είχαμε σήμερα. Το είχαμε κουβεντιάσει αυτό. Ναι. Δεν ήταν θέματα ιδιαίτερα μεγάλης δυσκολίας. Προϋπέθεταν όμως πολύ καλή προετοιμασία, διαβασμένους μαθητές και μαθητές που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν την κριτική τους ικανότητα, να συνδυάσουν πράγματα, να χρησιμοποιήσουν σωστά τις γνώσεις τους. Μέσα από την ύλη φυσική? Σαφώς μέσα από την ύλη. Χρειαζόταν και συνδυασμούς πραγμάτων, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν καλές βάσεις από τα προηγούμενα χρόνια. Ακριβώς. Αυτό ήταν δηλαδή. Ακριβώς. Όπως τα μαθηματικά. Τα θέματα της φυσικής δεν θα μπορούσε να τα χαρακτηρίσει κανείς ούτε ασαφή, ούτε ότι είχαν κάτι το παράξενο στη διατύπωσή τους. Απλά χρειαζόταν, όπως είπατε κι εσείς, να μπορεί ο υποψήφιος να χρησιμοποιήσει τις γνώσεις του συνδυαστικά, κριτικά, να χρησιμοποιήσει δηλαδή με τον καλύτερο τρόπο όλα όσα έμαθε κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Και βέβαια να έχει και βάσεις. Ωραία. Σημασία έχει ότι αυτά που σήμερα ήταν ως θέματα τα είχε μάθει κάποια στιγμή. Ακριβώς. Δεν ήταν ούτε εκτός ύλης ούτε όχι, τίποτα. δεν ήταν εκτός ύλης. Το πιο δύσκολο θέμα παραδοσιακά ήταν το τέταρτο, το οποίο, όπως είπα, προϋπέθεται όλα αυτά. Δεν ήταν όμως ακατόρθωτο για έναν καλά προετοιμασμένο μαθητή να το επιλύσει. Και μέσα στα χρονικά περιθώρια θα μπορούσε να το κάνει. Και μέσα στα χρονικά περιθώρια επίσης. Ωραία. Με τη λογοτεχνία πώς πήγαν τα πράγματα? Με τη λογοτεχνία πήγαν επίσης καλά τα πράγματα. Εδώ να παρατηρήσω ότι εκείνο που εξέπληξε ίσως τους σημερινούς υποψήφιους στη λογοτεχνία είναι ότι το κείμενο, το ποίημα του που τους έχουν βάλει, ο κριτικός του Διονυσίου Σολομού, έπεσε πάλι το 2011, πριν από 2 χρόνια δηλαδή ακριβώς. Βέβαια πρόκειται για ένα μεγάλης έκτασης ποίημα, δεν μπήκαν ακριβώς οι ίδιοι στίχοι, ούτε οι ίδιες ερωτήσεις, αλλά εξέπληξε ενδεχομένως τους υποψηφίους, δεδομένου ότι η λογική και η ψυχολογία των υποψηφίων δεν είναι στα σως. Δεν είναι στα σως. Εμείς το είπαμε πολλές φορές ότι δεν υπάρχουν δυστυχώς σως και μη σως θέματα. Ακόμα και τα θέματα που μπήκαν την αμέσως προηγούμενη χρονιά θα μπορούσαν κάλλιστα να ξαναμπούν με την ίδια ή με μια ελαφρώς παραλλαγμένη μορφή. Κάποιοι λοιπόν εξεπλάγησαν σήμερα όταν είδαν ένα θέμα που δεν το περίμεναν. Είναι όμως μέσα στη λογική των εξετάσεων και ποτέ δεν πρέπει να χωρίζουμε τα θέματα σε σως και μη σως. Ωραία. Στα μαθηματικά λέμε 1 και 1 κάνουν 2. Φυσική είναι συγκεκριμένα πράγματα. Στη λογοτεχνία όμως ποια είναι η τεχνική τώρα? Στη λογοτεχνία ποια είναι η τεχνική? Η λογοτεχνία είναι ένα μάθημα γλωσσικό, μοιάζει αρκετά με το μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας. Βέβαια, ένας καλά προετοιμασμένος υποψήφιος έχει διδαχτεί όλα όσα είναι στην ύλη και μπορεί να ανταπεξέλθει. Οι ερωτήσεις δηλαδή και σήμερα από ό,τι παρατηρήσαμε ήταν σαφείς και δεν είχαν κανένα πρόβλημα στη διατύπωσή τους. Βέβαια, πέρα από το ότι ο υποψήφιος πρέπει να απαντήσει ακριβώς αυτά που το ρωτάνε, μετράει, όπως λέγαμε και την άλλη φορά στην έκθεση, και η εκφραστική ικανότητα του υποψηφίου, η άνεση που έχει στο λόγο και όλα αυτά σαφώς παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Άρα, δηλαδή, ο βαθμολογητής πάλι τα ίδια πράγματα εξετάζει. Πάλι τα ίδια πράγματα. Ναι. Εκείνο που δεν είναι κάποιο πλαίσιο μέσα στο υπάρχει πλαίσιο, οι ερωτήσεις είναι πολύ συγκεκριμένες και σε αυτές ακριβώς πρέπει να απαντήσει ο υποψήφιος. Άρα και ο βαθμολογητής δεν βγαίνει εκτός πλαίσιου. Όχι, δεν βγαίνει εκτός πλαίσιου. Θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ σαφώς οριοθετημένες οι απαντήσεις, οπότε μπορεί κάλλιστα να βαθμολογηθεί αντικειμενικά το μάθημα. Από τη μέχρι τώρα πορεία των εξετάσεων, ως γενικότερη αίσθηση ποια είναι? Ότι μπαίνουν βατά θέματα
μεγάλης δυσκολίας, μικρότερης δυσκολίας? Γίνεται, αν θέλετε, μια επεξεργασία πιο προσεκτική, το ποια παιδιά θα βάλουμε στο πανεπιστήμιο? Πώς βλέπετε να χειρίζεται το Υπουργείο τις εξετάσεις φέτος? Μέχρι τώρα φαίνεται αυτό που είπατε μόλις τώρα, ότι μπαίνουν βατά μεν θέματα, δεν είναι καθόλου εξωπραγματικά, αλλά αυξημένης δυσκολίας. Θα έλεγα ότι αυτό είναι και στη σωστή κατεύθυνση, δεδομένου ότι τα θέματα πρέπει να είναι τέτοια που να μπορεί να ξεχωρίσει ο καλός, ο πολύ καλός από το μέτριο και από το χειρότερο. Δεν πρέπει να φοβούνται δηλαδή οι μαθητές τα δύσκολα θέματα, δεδομένου ότι αυτά είναι που θα ξεχωρίσουν έναν καλά προετοιμασμένο υποψήφιο. Σε εύκολα θέματα, κύριε Καρυπίδη, ένας που είναι επίσης καλά προετοιμασμένος, εύκολα μπορεί να κάνει ένα παραστράτημα, ένα λάθος από αυλεψία ή λόγου άγχους ή οτιδήποτε. Ο μη επαρκώς όμως προετοιμασμένος δεν μπορεί να ανταποκριθεί στα αυξημένης δυσκολίας θέματα. Νομίζω δηλαδή ότι ένα ξεκαθάρισμα πρέπει να γίνεται. Θα έλεγα ότι μέχρι τώρα τα θέματα είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Η εμπειρία δείχνει όμως ότι πολλές φορές οι πολύ καλά προετοιμασμένοι την πατάνε όχι στις δυσκολίες του θέματος, αλλά στο εύκολο του θέματος. Ναι, αυτό ακριβώς λέω. Στο εύκολο το θέματος. Το έχουμε καταγράψει πάρα πολλές φορές. Το έχουμε καταγράψει πάρα πολλές φορές. Είναι σύνηθες, θα έλεγα. Γι' αυτό και επιμένω στην άποψη ότι αφενός θέλει προσοχή και αφετέρου ένας προετοιμασμένος μαθητής δεν πρέπει να φοβάται τα δύσκολα θέματα. Αυτά είναι που θα τον ξεχωρίσουν από έναν όχι τόσο καλά προετοιμασμένο. Τι συμβουλές θα δίναμε στα παιδιά? Να ρίχνουν στροφές αυτές τις ημέρες, να πάνε πιο χαλαροί στις εξετάσεις? Γιατί έχουμε και το φαινόμενο όλοι να δίνουν στροφές τις τελευταίες μέρες. Αυτό λένε δεν είναι και πολύ καλό. Όχι, δεν είναι και πάρα πολύ καλό. Καλό είναι δηλαδή να πάνε για ένα περίπατο, ακόμη και κινηματογράφο, να ξεκουράζεται λίγο το μυαλό. Σίγουρα. Δεν χρειάζεται πολύ πίεση. Σίγουρα. Εκείνο που θα έλεγα είναι το εξής, ότι αυτές τις τελευταίες μέρες δεν πρέπει βέβαια να χαλαρώσουμε. Το άγχος όταν δεν είναι υπερβολικό, αλλά δεν μπορούμε και να τα μάθουμε τώρα. Είναι καλός σύμβουλος. Δεν μαθαίνονται και τώρα. Δεν μαθαίνονται τώρα. Από την άλλη μεριά δεν πρέπει να χαλαρώσουμε, γιατί ακόμα και αυτός που διάβασε επαρκώς κατά τη διάρκεια της χρονιάς χρειάζεται μια επανάληψη, να τα ξαναφέρει στο μυαλό του, να μπει ξανά στο κλίμα του συγκεκριμένου μαθήματος. Δεν νομίζω ότι ενδείκνυται η χαλαρότητα. Από την άλλη μεριά βέβαια δεν είναι σωστό ούτε να ξενυχτάει, ούτε να διαβάζει υπερβολικά, ούτε να έχει υπερβολικό άγχος. Από τη μια γιατί δεν μαθαίνονται τώρα και από την άλλη γιατί αυτό θα τον κουράσει και ενδεχομένως να τον επηρεάσει αρνητικά στην όλη του απόδοση. Είναι όπως είναι στον αθλητισμό. Δεν μπορείς να κάνεις προετοιμασία πριν το τρέξιμο και να καείς, αλλά ούτε να πας και χωρίς ένα ζέσταμα. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και εδώ. Ωραία. Για πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, τι γράφουν οι εφημερίδες. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να τα κάνεις όλα μόνη σου. Ας τα όλα στο Delight. Οι καλύτερες ιδέες και λύσεις για το σπίτι. Για επιπλά, Delight. Ξεκινάμε με τις τοπικές εφημερίδες. Πρώτη εφημερίδα είναι ο Πρωινός Λόγος. Διαβάζουμε στο κόκκινο η ρύπανση λόγω Αφρικής. Πάμε στην επόμενη εφημερίδα, που είναι οι ορίζοντες της Καστοριάς, μυρίζει ανάπτυξη και αφορά το Λίντερ. Ο Ορδαϊκός Παλμός γράφει κυκλοφοριακό κομφούζιο στη λαϊκή αγορά κάθε Τετάρτη. Ο Πτολεμαίος, η σκόνη της Σαχάρας πνίγει το λεκανοπέδιο. Η Αυγή, ακροδεξιό βέτο Σαμαρά. Η Βραδινή, αυθαίρετα πώς θα λυθούν τα προβλήματα. Η Δημοκρατία, όμηρη 33.888 απόστρατοι. Το Έθνος, ώρα κρίσης για 200.000 υπαλλήλους. Από ποιες υπηρεσίες θα επιλεγούν οι 12.500 διαθέσιμοι. Η Ελλάδα αύριο γράφει Γάλλη, ειδού τα ψέματα Παπα-Κωνσταντίνου Διώτη. Να πούμε για το θέμα ότι το Υπουργείο Οικονομικών από χθες το απόγευμα το βράδυ της Γαλλίας έστειλε έγγραφο που φαίνεται ότι επισήμως εδόθηκε το CD της λίστας, όπως ονομάστηκε Λαγκάρτ, στο Υπουργείο Οικονομικών της Ελλάδος και στο Γιώργο Κωνσταντίνου. Δεν δόθηκε δηλαδή
ούτε χέρι με χέρι, ούτε θα λέγαμε με έναν τρόπο που ήταν μη αξιοποιήσιμο για την φοροδιαφυγή. Πάμε στην ελευθεροτυπία. Κυκλώνουν οι Ρώσοι το αέριο. Ο Ελεύθερος Τύπος γράφει «Αλλάξτε τον νόμο για τις απολύσεις». Η εφημερίδα των συντακτών «Φρένο γκάζι». Είναι το θέμα που αφορά το φυσικό αέριο και τις αποκρατικοποιήσεις. Πάμε στη Μακεδονία. Δεν εκβιάστηκαν οι μάρτυρες στη δίκη. Τα γυρίζουν τα θύματα και στην υπόθεση Καραμπέρι. Τα νέα, παρακαλώ το όπλο σας, κύριε Βουλευτά. Πλέον απαγορεύεται να πλοφορούν οι βουλευτές μέσα στο Κοινοβούλιο. Ο ριζοσπάστης κέρδη για τα μονοπόλια νέα βάρη για τη λαϊκή οικογένεια και αφορά την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ και της ΔΕΣΦΑ. Η ημερησία γράφει βλέπουν ανάπτυξη, αγοράζουν ομόλογα. Οι ναυτεμπορικοί ψάχνουν για νέα έσοδα σε εκκρεμείς υποθέσεις. Και το χρηματιστήριο σε ελεύθερη πτώση, το χρηματιστήριο Αθηνών, ελαίο των τραπεζών. Αυτά λοιπόν από τις εφημερίδες. Θέλουμε κάτι τελευταίο να πούμε προς τους μαθητές. Κύριε Πουπνάρα. Να είναι ψύχρεμοι στα υπόλοιπα μαθήματα, τίποτα δεν έχει χαθεί. Έχουν μπροστά τους άλλα 3 μαθήματα που σημαίνει ότι ακόμα και μέχρι τώρα να μην τα πήγαν καλά, πολλά πράγματα μπορούν να αλλάξουν. Όπως είπαμε πριν, να μην αγχωθούν υπερβολικά, πιεστούν τις τελευταίες μέρες, δεδομένου ότι δεν μαθαίνετε τίποτα τελευταία στιγμή, αλλά να μην χαλαρώσουν και υπερβολικά, χρειάζεται μέτρο, όπως πάντα. Και να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί πολλές φορές σε αναμενόμενα και εύκολα θέματα γίνονται ανεπίτρεπτα λάθη. Ναι, από τα μέχρι τώρα ευρήματα που έχετε εσείς, από τα παιδιά που έχετε στο φροντιστήριο και δίνουν τις εξετάσεις και συνομιλείτε μαζί τους. Ποια είναι η αίσθησή τους, πώς είναι τα παιδιά, τι λένε? Έχουν καλή ψυχολογία, θα έλεγα. Δεν υπήρχε κάτι που να τους ταράξει ιδιαίτερα. Παρά τα δύσκολα θέματα μέχρι τώρα, κυρίως τα μαθηματικά επηρέασαν μια μερίδα παιδιών που είχαν επιλέξει το συγκεκριμένο μάθημα. Αυτοί επηρεάστηκαν λιγάκι, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι η ψυχολογία των περισσότερων είναι καλή. Δεν υπήρχε κάποιο. Έτσι όπως μπαίνουν τα μαθήματα, χωρίς φροντιστήριο, κάποιο παιδί μπορεί να γράψει? Καθαρές κουβέντες τώρα. Νομίζω ότι πολύ δύσκολα ένας μαθητής, ακόμα και αν είναι καλός, ένας καλός μαθητής, ας πούμε, μπορεί να γράψει αρκετά καλά. Δύσκολο να πετύχει το άριστα. Μάλιστα. Ευχαριστώ θερμά και σήμερα που σας είχαμε κοντά μας. Την Παρασκευή πάλι. Την Παρασκευή πάλι έχουμε ξανά 3 εξεταζόμενα μαθήματα. Ωραία. Να ευχηθούμε να πάνε καλά τα πράγματα και να είναι σε ηρεμία τα παιδιά. Μάχη δίνουν, δεν είναι ο πόλεμος τώρα. Όχι, σαφώς μία μάχη από τις πολλές που θα έχουν να δώσουν στη ζωή τους. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ θερμά. Πάμε κυρίες και κύριοι σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με το κεντρικό θέμα της σημερινής μας εκπομπής, όπου στην αιχμή του δώρατος θα βρεθούν οι λαϊκές αγορές. Διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί.